Σε ένα μακρινό βασίλειο, σε ένα μεγάλο κάστρο, ζούσε ένας σοφός, μα και κάποιες φορές όχι και τόσο έξυπνος βασιλιάς, που τον έλεγαν Λέων. Σχεδόν πάντα καθόταν στο θρόνο του να παίζει με τα μεγάλα του γένια και να τρώει συνέχεια. Όμως αυτή τη φορά είχε ένα φόβο που δεν τον άφηνε ήσυχο. Σκεφτόταν ένα μεγάλο και φοβερό δράκο που οι κάτοικοι φώναζαν Αμάρα. Ζούσε σε μια σπηλιά κοντά στο βασίλειο και ο Λέων δεν είχε άλλη λύση από το να τον ξεφορτωθεί, καθώς φοβόταν ότι ο δράκος θα τους φάει όλους. Για να σώσει το βασίλειό του λοιπόν, ο βασιλιάς κάλεσε στο κάστρο του 2 μικρές και γενναίες ψυχές που είχε ακούσει μία φορά από τους υπηρέτες του, τον Αλέξανδρο και τη Βαλέρια. Σε ένα μακρινό βασίλειο, σε ένα μεγάλο κάστρο, ζούσε ένας σοφός, μα και κάποιες φορές όχι και τόσο έξυπνος βασιλιάς, που τον έλεγαν Λέων. Σχεδόν πάντα καθόταν στο θρόνο του να παίζει με τα μεγάλα του γένια και να τρώει συνέχεια. Όμως αυτή τη φορά είχε ένα φόβο που δεν τον άφηνε ήσυχο. Σκεφτόταν ένα μεγάλο και φοβερό δράκο που οι κάτοικοι φώναζαν Αμάρα. Ζούσε σε μια σπηλιά κοντά στο βασίλειο και ο Λέων δεν είχε άλλη λύση από το να τον ξεφορτωθεί, καθώς φοβόταν ότι ο δράκος θα τους φάει όλους. Για να σώσει το βασίλειό του λοιπόν, ο βασιλιάς κάλεσε στο κάστρο του 2 μικρές και γενναίες ψυχές που είχε ακούσει μία φορά από τους υπηρέτες του, τον Αλέξανδρο και τη Βαλέρια.